Θεό που τον υπηρέτησε στην επίγεια ζωή του. Κοντά στον Πατριάρχη Γρηγόριο, σε ένα Πάσχα που θα φέρει Ανάσταση εις γένος πεπτωκός και τεταπεινωμένων. Ο θάνατος των μαρτύρων, αρχιερέων και προκρίτων στις εφιαλτικές φυλακές της Τριπολιτσάς θα αποτελέσει ένα συμβόλαιο ελευθερίας. Η ψυχή τους πέταξε στα ουράνια για να θυμίζει σε όλους ότι η ελευθερία, η αξιοπρέπεια είναι η πιο ιερή σκοπή στη ζωή των απλών ανθρώπων, αλλά και στην πορεία των λαών που θέλουν να ζήσουν και να μεγαλουργήσουν. Αυτός ήταν και ο στόχος όλων όσοι οραματίστηκαν στο πέρασμα των αιώνων της τουρκοκρατίας, την Ανάσταση του γένους. Και αυτή η προσδοκία βρισκόταν και στη σκέψη του εκ Κωνσταντινούπολος Φιλαρέτου, που ήρθε στον τόπο μας και έφερε τον τίτλο μιας ιστορικής επισκοπής, στα ερείπια της οποίας ζωντανεύουν οι μνήμες του μεσαιωνικού ελληνισμού, των εποχών θριάμβου, του Σταυρού και του Γένους, του ενδόξου βυζαντινισμού μας που έγραψε ο ποιητής. Με τη διαχρονική μας ιστορική πορεία επισφράγισαν με το αίμα τους οι γνωστοί και άγνωστοι μαχητές του ελληνισμού, μέσα από θριάμβους και ήττες, μέσα από σελίδες μεγαλείου και εποχές σκοτεινές. Οι εθνομάρτυρες των σκληρών φυλακών της Τριπολιτσάς είναι στην μνήμη μας ως δείγματα αυτοθυσίας και προσφοράς σε ένα γένος που ξέρει να μάχεται και να επιζεί. Ξέρει και να αποκτά με την αξία την θέση του στην παγκόσμια ιστορία. Τον Φιλάρετο Ολένης, τον ευχαριστούμε και τον τιμάμε καθώς απέχουμε φέτος 200 έτη από εκείνα τα χρόνια. Είμαστε στο Πολεμικό Μουσείο της Τρίπολης, 24 Σεπτεμβρίου 2023 και βλέπουμε την ταινία «Ο Φιλάρετος Επίσκοπος Ολένης», ο οποίος ήταν από τον πύργο Ηλίας και την Επισκοπή Ολένης. Ωστόσο, μαζί με τους άλλους προκρίτους βρέθηκε στην Τριπολιτσά, επί 6 μήνες φυλακίστηκε και στο τέλος απέθανε εδώ. Οπότε εμείς έχουμε στείλει μια ταινία την οποία έχουμε γυρίσει ο Πολιτιστικός Λαογραφικός Σύλλογος, η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, με κείμενα του κύριου Κουρκούτα. Τον έχουμε δίπλα μας. Τον έχουμε δίπλα μας, με τον κύριο Γιάννη Μουτσούλα, με το Σύλλογο Καλαμάτας, με το Σύλλογο Πατρών, Καράλαμπος Βιλαέτης, Αγία Τριάδα, με το Πολιτιστικό Λαογραφικό Σύλλογο, με απλούς ανθρώπους, με αναβιωτές. Και κάναμε μια πολύ σπουδαία δουλειά και είμαστε πάρα πολύ περήφανοι και συγκινημένοι. Το σκοπευτικό αμυλοπαραδοσιακό όπλο Πάτρας. Το είπα. Ναι. Το οποίο είμαστε χαρούμενοι που σήμερα παίζεται εδώ. Τιμή μας αυτό και ευχαριστούμε πολύ και το Πολεμικό Μουσείο, τη διεύθυνση. Είναι ευχάριστο για όλους μας που μπορούμε να παρουσιάσουμε ένα κομμάτι της ιστορίας μας μέσα από αυτό το οπτικό υλικό, με τα μέσα τα λίγα που είχαμε, αλλά με τη μεγάλη μας αγάπη, οι σύλλογοι από την περιοχή της Ολένης, του Πύργου, της Πάτρας, της Καλαμάτας, με τη βοήθεια και της Περιφέρειας της Ελλάδος, της τοπικής ενορίας και της Μητροπόλεως, του Δήμου Πύργου, καταφέραμε να κάνουμε κάτι το οποίο θα καλύψει ένα ιστορικό κενό. Δηλαδή αυτό το μαρτύριο των 6 μηνών προκρίτων και αρχιερέων στα Μπουντρούμα της Τριπολιτσάς, με επίκεντρο τη ζωή και το μαρτύριο του δικού μας επισκόπου του Ολένης Φιλαρέτου. Υπάρχουν σχέδια έτσι να προβληθεί η ταινία? Βεβαίως υπάρχουν σχέδια. Ίσως αυτό ήταν ένα στόχος μας εδώ στο Πολεμικό Μουσείο. Το έχουμε προβάλει στον Πύργο, στην νομό Ηλίας, εκεί στο χωριό μας, και φυσικά θα προχωρήσουμε όπου μπορούμε και στο Δήμο Πύργου. Όπου μπορούμε θα το προχωρήσουμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Πάντα επιτυχίες. Και το σκηνοθέτη μας, τον Γιάννη τον Μουτσούλα, να ευχαριστήσουμε.
που είχε την υπομονή, τα γυρίσματα που κράτησαν σχεδόν 2 Σαββατοκύριακα σε Ηλία και Θεσσαλονίκη, να έχουν αυτό το θετικό αποτέλεσμα. Και για εκατοντάδες επισκέπτες στο Πολεμικό Μουσείο Τρυπόλεως θα είναι μια ευκαιρία να μάθουν ένα κομμάτι της ιστορίας και της Πελοποννήσου και της Τρυπόλεως. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ έχουμε και το γραμματέα του Σκοπευτικού Ομίλου Παραδοσιακών Όπλων Πάτρας. 2 λόγια για την συμμετοχή σας στην ταινία. Ήταν μια από τα 9 ντοκιματέρ που έχουμε γυρίσει στο Σκοπευτικός Όμιλος Παραδοσιακών Όπλων Πάτρων με συμμετοχές και άλλων αδελφών συλλόγων. Είναι μια πολύ καλή δουλειά, όχι μόνο δικιά μας αλλά και του σκηνοθέτη μας του Μουτσούλα, η οποία έχουμε την τιμή να συνεργαζόμαστε και ελπίζουμε να συνεχίσουμε αυτή τη συνεργασία. Ο αντικειμενικός μας σκοπός ήταν να καταγραφούν και να μεταλαμπαδεύσουμε τις γνώσεις αυτές που έχουμε πάνω στο τοπικό επίπεδο για να μπορέσουμε να διαδώσουμε την ιστορία, κάτι που λείπει από ό,τι ξέρετε από την εκπαίδευση. Ευχαριστούμε πολύ για όλους. Τις εντυπώσεις σας για την ταινία θα ήθελα να μας πείτε. Πάρα πολύ ωραία. Να είστε καλά. Κυρία, τις εντυπώσεις σας από την ταινία. Ορίστε. Τις εντυπώσεις από την ταινία. Μακάρι να μπορούσα και εγώ να παίξω μαζί τους. Με χαρά μας. Με χαρά μου κιόλα, γιατί η ψυχή μου το θέλει αυτό, μου αρέσει να βλέπω τι κάνανε οι τότε, το 1821, για να ζούμε εμείς ελεύθεροι. Μπράβο σας. Εσείς, κυρία. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Πραγματικά είναι πανικάλογα, συγκίνηση, δέος, και κάθε φορά που πάμε σε τέτοιες εκδηλώσεις σαν αναβιωτές και όχι μόνο, κάτι νιώθουμε, ένα σκύρτημα, κάτι. Είναι τιμή στους προγόνους, πρέπει να τιμούμε και να τηρούμε τα έθιμα και βέβαια να τα μεταλαμπαδεύσουμε στις νεότερες γενναίες. Να είμαστε καλά και του χρόνου. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά για την ημέρα. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Λαμβάνω πρώτη φορά μέρος. Μου άρεσε πάρα πολύ. Τι να πω, όλα τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια σου εδώ στην ταινία. Συμμετείχε και ο σύλλογός μας, ο Αθλητικός Πολιτιστικός Παράδεισος, με το τμήμα Αναβίωσης Παναγιώτης Κεφάλας, στην ιστορική παρέλαση για την άλωση της Τριπολιτσάς. Τώρα είμαστε στο Πολεμικό Μουσείο. Βλέπουμε την ταινία που είχαμε πριν από 2 χρόνια και εμείς συμμετάσχει για το Φιλάρετο Λένης, η οποία αυτή τη στιγμή προβάλλεται στο Πολεμικό Μουσείο της Τρίπολης, και θα δούμε και την έκθεση του φίλου μας και συνεργάτη μας, του Κωνσταντίνου Βαγγελάκου, και είναι πάρα πολύ ωραία αντάμωση που συναντιόμαστε σε τέτοιες ιστορικές συναντήσεις όλοι μας με αγάπη και το καλύτερο μνημόσυνο για τους αγωνιστές του 21. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Είναι η ανταποκρίτρια της ΕΡΤ. Να είστε καλά. Είναι ο σκηνοθέτης μας. Ωραία. Άμα δεν υπάρχει θέμα με τα δικαιώματα, αλλά γίνεται όμως υπάρχει μια διαδικασία και μια έγκριση λόγου. Για πείτε μας, ποια είναι η διαδικασία. Δεν το ξέρω αυτό να σας πω, πρέπει να ρωτήσω. Μπορείς να ανταλλάξεις τηλέφωνα, Γιώργο, με την κυρία. Γράψτε το δικό μου τηλέφωνο και θα σας το δώσω και το δικό σας. Εσείς είστε από εδώ. Εγώ είμαι εδώ. Για να το τονίσουμε αφιλοκερδός πάνω απ' όλα. Ο συλλογός μας, όπως είπαμε και πάλι, γυρνάει όλη την Ελλάδα σε δήμους, περιφέρειες, μητροπόλεις, ένοπλες δυνάμεις και σε πολλά άλλα ακόμα. Και εμείς από τη μεριά μας, πάλι μαζί με την ιστορική αστρολογική εταιρεία Πελοποννήσου θα σας κάνουμε ένα βιβλίο δώρο, Ψηφίδες Παλιγενεσίας. Είναι ένα σημαντικό βιβλίο με άγνωστες πτυχές της ιστορίας και φωτογραφίες και διάρματα και πολλά άλλα. Ευχαριστούμε πολύ. Βασίλη, καλά που σε είχαμε εδώ. Το ίδιο δώρο θα κάνω και στο φίλο μου τον Παύλο, λόγω συναδελφικής αλληλεγγύης και αγάπης.
να το βάλεις στη βιβλιοθήκη σου από το Πολεμικό Μουσείο. Και στον αγαπητό Φώτη, να έχει καλή τύχη και καλή δύναμη. Επειδή άκουσα ότι θα προσανατολιστείς για τη ΣΜΗ, την αφήσα της εκδήλωσης εδώ να έχετε εκεί και για τις κυρίες, όταν θα βρεθεί ο Σύλλογος μαζί, ένα λικέρα που... Ευχαριστούμε. Να είστε καλά και να ευχαριστήσουμε και το Δήμο Τρυπόλεως πάλι, που ήταν συνδιοργανωτής και για τη φιλοξενία και για τα υπόλοιπα. Να ακουστεί και ο Δήμος Τρυπόλεως. Και του χρόνου εδώ να είμαστε με νέο θέμα. Ταξιδεύετε εσείς. Εδώ τώρα οι φιλοξενούμενοι που ήρθανε, όποιος θέλει να του κάνουμε μια μικρή παρουσίαση για τον αγωνιστή του 21 φορεσά άρματα παρελκόμενα, μπορούν να έρθουν να τους κάνουμε μια μικρή ξενάγηση και μια μικρή ομιλία παρουσίαση. Τι έχεις φτιάξει, για να δω. Αυτό και τη θήκη. Μπράβο. Πού τα μαθαίνεις αυτά? Το ίντερνετ, διαβάζεις. Μπράβο. Ότι κάνε το κυλίτσι. Ναι. Κάνε το κυλίτσι. Εδώ, να δείτε το κυλίτσι για το κοφτικό. Το συγκεκριμένο και αυτό το 1600 τόσο. Αυτό λέγεται κυλίτς. Κυλίτς στα τουρκικά σημαίνει λιοντάρι. Το είχαν όλο με τα λιοντάρια το είχαν. Δαμασκηνές λεπίδες ήταν δύο. Οι Ανατολίτες ήταν καλοί στις λεπίδες. Αντίθετα, οι Ευρωπαίοι ήταν στα πυροβόλα. Οι πρώτες σπάθες του τύπου αυτές ξεκινήσανε από τα βάθη της Μογγολίας το 1000 μετά Χριστό και καταλάβαμε τον κόσμο με τις σπάθες αυτή. Λέγεται κυλίτς, ήταν έργο τέχνη για την εποχή, δηλαδή το δικάρι είναι όλο χρυσά ένθετα, μέχρι 1650 για αυτή. Και τι έκανε, ήταν οι κινήσεις που κάνανε, τα σπαθιά δεν συγκρούονταν ποτέ, τα κράτσα μπούτσα που λέμε στις ταινίες, ψάχνανε να βρούνε σάρκα.